ποιο θα κάνει. Ο τύπος που βλέπετε είναι ορτάζων, είναι Κυριακή του Πάσχα. Αναστάσεις, λοιπόν, Τάσης Κατζάβος και γιορτάζει. Χρόνια πολλά, Τάσο. Χρόνια πολλά στον Τάσο που γιορτάζει. Λοιπόν, τι θα δηλώσετε, τι έχετε να δηλώσετε εδώ πέρα για τη μέρα. Είπα χρόνια πολλά. Γιώργο. Χρόνια θα κάνεις εδώ. Κυριακή του Πάσχα σήμερα, πρέπει να κάνετε δηλώσεις. Πολλά κορίτσια. Χρόνια πολλά για αλήθεια σου Κύριο. Τι κάνετε εδώ? Πίνουμε νερό εδώ. Ήρθε στο τσιμπουράδικο του Αργύρι και πίνετε. Πολύ καλά του βλέπω εδώ πέρα. Κι άλλοι καρατουλιάνοι εδώ πέρα. Κι άλλοι καρατουλιάνοι. Στενή. Χρόνια πολλά. Σάβα, χρόνια πολλά. Έχουμε και Οριατόπουλα εδώ στην παρέα. Χρόνια πολλά κορίτσια. Στο Θανέστη. Γιώργο Κατζάβος. Χρόνια πολλά. Ισμήνη. Φώναξε την Ισμήνη λίγο. Χρόνια πολλά. Στο Θανέστη. Αυτή είναι